Η Έλενα Κατρίτσι, μια από τις πιο αναγνωρίσιμες δημοσιογράφους της ελληνικής τηλεόρασης, έκανε πρόσφατα μια εξομολόγηση που δεν άφησε αδιάφορο το κοινό. Μέσα από αυτή την ειλικρινή και σπάνια συνέντευξη της, η Κατρίτσι αποκαλύπτει τις δυσκολίες που βίωσε πριν το διαζύγιο της με το γνωστό δημοσιογράφο Νίκο Χατζηνικολάου. Το γεγονός ότι η ίδια υπήρξε πάντοτε συνεπής στο να προστατεύει την προσωπική της ζωή και να μην πουλήσει την εικόνα της στους ανθρώπους αναδεικνύει έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα που δεν έχει παρασυρθεί από την ευκολία του δημόσιου βίου και της τηλεοπτικής λάμψης. Η δημοσιογράφος γεννήθηκε το 1966 στην Αθήνα και ξεκίνησε την καριέρα της με αστυνομικό ρεπορτάζ σε εφημερίδες. Παράλληλα, η τηλεόραση φάνηκε να την κέρδισε δίνοντας της τη δυνατότητα να αναδείξει το ταλέντο και την προσωπικότητά της. Από το γάμο της με τον Νίκο Χατζηνικολάου απέκτησαν έναν γιο, τον Πάνο, ο οποίος σήμερα είναι 29 ετών. Ωστόσο, η σχέση τους δεν άντεξε στο χρόνο και το ζευγάρι πήρε διαζύγιο. Παρά τις δυσκολίες, η Έλενα Κατρίτσι δείχνει να έχει καταφέρει να ισχυροποιήσει τη ζωή της και να διατηρήσει τον επαγγελματισμό και την προσωπική της αξιοπρέπεια, όπως και την οικογενειακή αρμονία, χάρη στο παιδί τους. Ένα από τα πιο συγκινητικά στοιχεία της εξομολόγησης της δημοσιογράφου είναι η αναφορά στο θάνατο του πατέρα της 6 μήνες πριν το διαζύγιο. Αυτή η απώλεια στάθηκε μία από τις πιο δύσκολες στιγμές της ζωής της. Όμως η σκέψη του πατέρα της, ο οποίος πάντα πίστευε και ήταν περήφανος για εκείνη, της έδωσε τη δύναμη να αντιμετωπίσει τις επόμενες ανατροπές και δυσκολίες στη ζωή της. Η Έλενα Κατρίτσι βρήκε τη δύναμη να προχωρήσει σκεπτόμενη το παιδί της και την επαγγελματική της πορεία. Ταυτόχρονα η ίδια τόνισε πόσο σημαντικό ήταν για εκείνη το γεγονός ότι είχε τη δυνατότητα να παραμείνει υγιής και να αντεπεξέλθει στις προκλήσεις της ζωής με τις δικές της δυνάμεις. Αξιοσημείωτο είναι το γεγονός ότι η δημοσιογράφος έχει παραμείνει πιστή στην απόφαση της να μην εκθέτει την προσωπική της ζωή στο δημόσιο τομέα. Αν και έχει εργαστεί σε έναν χώρο που συχνά ενθαρρύνει τη δημοσιοποίηση προσωπικών δεδομένων, η Έλενα Κατρίτσι πάντα επέλεξε να μιλάει μέσω της δουλειάς της και να προστατεύει την προσωπική της ζωή. Η ίδια με απόλυτη ειλικρίνεια σημειώνει ότι ποτέ δεν ήθελε να πουλήσει την εικόνα της, παρά το γεγονός ότι η τηλεοπτική της καριέρα ήταν εξαιρετικά επιτυχημένη. Αυτή η στάση αποδεικνύει τη συνέπεια και την εντιμότητα της δημοσιογράφου, που πάντα έβαζε την επαγγελματική της ταυτότητα πάνω από τα προσωπικά της συμφέροντα. Η ιστορία της Έλενας Κατρίτσι αποκαλύπτει έναν άνθρωπο που μέσα από προσωπικές δυσκολίες και απώλειες κατάφερε να παραμείνει ακλόνητος. Η συνέντευξη της αποτελεί έμπνευση για το πώς μπορεί κανείς να μένει πιστός στον εαυτό του και στις αξίες του.